Αυτό είναι. Yo, listen, oi. Run that again, I'm shelling them. Flow galactic, cool man Bellingham. Man, I got love in Krakow and Birmingham. The gal love me, but I keep hurting them. Πάμε. Φτάσαμε στην Ήο μετά από 2 χρόνια. Το λιγότερο ενθουσιασμένος. Φτάσαμε δεξί. Πολύ περίεργα αυτά τα καραβάκια. Να τα φορέγει. Έχει και εδώ καραβάκια. Δεν ξέρω τι φάση, έχουν πολύ πλάκα. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Η μία πλευρά είναι έτσι, έχει καιρό. Η άλλη πλευρά δεν έχει καιρό, γιατί την κόβει. Εγώ είχα στο μυαλό μου να πέσω από αυτή την πάντα που έχει αυτή τη στιγμή αρκετό καιρό. Και νομίζω ότι δεν έχει και νόημα να το κάνω αυτό στον εαυτό μου. Άρα θα πέσω χαλαρά από την πάντα που κόβει. Προφανώς όταν θα βγω από τον κάβο δεν θα κόβει. Να ψαρέψω χαλαρά μέχρι να τον κόψει, αν τον κόψει τον καιρό. Πάμε να κατεβάσουμε τα πράγματα. Έχει καιρό μέσα και δεν ψήλωμαι να γίνω από την πρώτη μέρα μουσχημα. Θα κάνω ελαρεφάκι. I can feel you everywhere, like a shadow, like a fever, looking for a getaway, no escape, I'm going deeper. I can't fight my way out, I can't fix my broken heart. If you could only let me go, our love turned into a ball, not the start. I ain't coming back. If I've been on loose, I don't even mind. Oh no, I don't mind. Set me free, let me follow the light. Trapped inside, I can't fight anymore. Let me breathe. Who I was before, I'll be better alone. Let me go. Set me free, let me follow the light. Trapped inside, I can't fight anymore. Let me breathe. Who I was before, I'll be better alone. Let me go. Χτύπησε μια ώρα μουρμούρα, αλλά δεν είχα βρει ακόμα πώς να τοποθετήσω την κάμερα και την έλουσα. Αρχικά την έφερα στα πόδια μου και απλά την έχασα μετά. Όχι πως θα την έπιανα, θα την πέταγα πάλι μέσα, αλλά ας πούμε τράβαγα και το βίντεο. Πάω να μαλακιστώ λίγη ώρα ακόμα με λαρεφ και δεν έχει πέσει ακόμα καιρός και μετά θα μπω μέσα. Τι είναι ρε? Εσύ ίδιος με το δικό μου εσύ ρε. Εσύ ίδιος με το δικό μου. Πώς ρε? Εσύ ίδιος με το δικό μου εσύ. Εσύ ίδιος με το δικό μου.
Μπήκαμε. Να δούμε τώρα με τον καιρό. Μόλις κόψει να μπορέσουμε να ανοιχτούμε λίγο. Γιατί ακόμα τραβάει πολύ. Πήρα να κάνω μόνο 2 σιλικόνες για να είναι καλά με slow. Τι φάση με το που σταμάτησα. Όχι. Ηρέμησε. Κοιτάξτε χρώματα ρε παιδιά. Τι άλλο θες. Η πιο ωραία ώρα της μέρας πραγματικά. Έχουμε αρχίσει και βγαίνουμε ούτως ή άλλως. Να πάμε να φάμε τίποτα και να ετοιμαστούμε για αύριο. Γιατί σήμερα ουσιαστικά πήραμε ένα ψάρι έτσι καταδρομικά, ninja style. Ίσα να περάσουμε την ώρα μας. Απόλαυση. Απόλαυση. Πάτα το μπάνερ για να μάθεις περισσότερα. Φτάσαμε. Αχ, πολύ ωραία παραλία. Αν και δεν τη θυμάμαι με τόσο φύκη. Ή τώρα έχει πολύ φύκη. Λοιπόν, θα αρχίσουμε να ξεφορτώνουμε και να μπούμε. Πάντα με μουσική. Χωρίς μουσική δεν πιάνεις ψάρια. Βασικό. Το χθεσινό ψάρεμα τους όλους δεν μετράει γιατί ήταν έτσι καταδρομικό.
Σήμερα έχουμε ξεκινήσει το ψηλαματάκι μας εδώ και 1/4. Έχουμε κάνει περίπου 800 μέτρα και προχωράμε να ψάξουμε. Χθες δεν έβαλα γιατί ουσιαστικά μπήκα, δεν ήξερα καν να τα ψαρέψω. Σήμερα που τα ψαρέψουμε, 17 βαθμούς θερμοκρασία, 1015 ατμόσφαιρα και θα ψαρέψουμε slow jigging και σιλικόνες. Χρήσιμη ερώτηση. Δεν έκανε κεφάλι, δεν έκανε τίποτα σχεδόν. Γι' αυτό δεν άνοιξα και τη κάμερα. Νόμιζα ότι ήταν κανένα χταπόδι μεγάλο. Το χταπόδι το μεγάλο. Το χταπόδι το μεγάλο. Τι να πω. Τι να πω ρε. Με το καλημέρα. Θα τη βάλουμε τη ροφάκλα. Πάρ' το. Ρόφος είναι 5 με 10 κιλά. Είναι 6 με 7 εκεί το. Δεν έλεγε καιρό, έβαλε καιρό. Μάλλον θα βγούμε να κάνουμε ένα break σε καμιά παραλία. Γιατί όσο πάει το φορτώνει. Δεν έλεγε κάτι, έλεγε ένα αυτό που έχει βάλει αλλά σε διάρρεια. Αυτό τώρα είναι 3 προς προοδευτικά 4. Και βάλει καιρό όπως είπα, λέω κάτσε να βγω έξω, δεν υπάρχει λόγος να ταλαιπωρηθώ, ούτε να φάω αέρα ούτε κύματα. Και έλεγα από μέσα μου, έχει γούστο ρε φίλε, όταν θα αρχίσω να πλησιάζω που βγαίνω, θα κόψει. Και τι έκανε, τον έκοψε. Άρα δεν θα βγω, θα συνεχίσω. Φαίνεται κιόλας ότι τον έχει κόψει. Φοβερό. Ίσα ίσα έτσι να μας τρολάρει λίγο καιρός. Βγήκα γιατί έχει πάρα πολύ αέρα και δεν έχει νόημα το να βυθιστούμε από την εγώμη. Εντάξει, είναι τόσο ωραία αυτή η παραλία. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι πραγματικά πανέμορφη. Πραγματικά πανέμορφη και είναι μεταβρώμικη. Είναι μεταβρώμικη, δηλαδή. Και να είχα μια σαγούλα να ξεκίναγα να μάζευα. Έχει πολύ πράγμα παντού. Εκτός από τον πολύ αέρα. Τι να πω. Κρίμα. Θα κάτσουμε να ράξουμε εδώ, να περάσει η ώρα. Να πέσει λίγο αέρας και να συνεχίσουμε. Αυτό είναι ψάρι. Αυτό είναι ψάρι. Έλα ρεφάκι. Πάμε να το αφήσουμε. Αυτό είναι ψάρι. Αυτό είναι ψάρι. Λοιπόν, κάτσε. Γιατί δεν πίστευα θα πιάσω κάτι. Στέκεται, μην πέσεις. Τέλειο. Ξαφανίστηκε. Καλό είναι αυτό, ρε.
Ωραία, βλέπω τη γυαλάδα, Ωραία, μια γυαλάδα. Ωραία, φίλε. Ηρεμία δεν έχει. Τι έπιασα! Ρε! Ρε τη αργουδάρα είναι αυτή. Ρε τη αργουδάρα είναι αυτή. Περίμενε. Ρε είναι μεγάλος ρε. Ρε είναι μεγάλος ο ζαργός. Απίστευτο Παιδιά είναι μια γεμάτη παλάμη. Είναι πολύ μεγάλος ο ζαργός. Τι λέει ρε φίλε. Τι λέει ρε φίλε. Δηλαδή και από το ροφό πιο πολύ το ευχαριστήθηκα αυτό. Φοβερό. Πολύ ωραίο ψάρι. Πολύ δυνατό. Αυτό ήταν για σήμερα. Έτσι να πιάσουμε για το πετάλι. Πιάσαμε. Ωραία ήτανε. Ο καιρός μας τα χάλασε πολύ. Με ταλαιπώρησε πάρα πολύ. Αλλά όλα πιάσα ψαρούκλα στο εδάφιο. Πάμε σπίτι, αφού φορτώσουμε. Μαζέψουμε τα πράγματα. Να φορτίσουμε τις μπαταρίες. Να ετοιμαστούμε για το αυριανό ψάρεμα. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα που θα πάω. Καλημέρα. Αλλαγή σχεδίου. Όπως είπα, το αποφάσισα τώρα το πρωί. Γιατί έτσι μπορώ. Και γιατί βαριόμουν να πάω μακριά. Είναι αλήθεια. Ήρθαμε εδώ. Που είναι κοντά δηλαδή. Πολύ υγρασία στον δρόμο μεταξύ. Ο γερακοθαριστής. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να ξεφορτώσουμε. Ούτως άλλως δεν έχει βγει ακόμα ο βίντεος. Είμαστε χαλαροί. Να πούμε, θα δούμε και εδώ τι θα δούμε. Ιδανικά θα ήθελα ένα μεγάλο μαύρο. Έτσι λίγο να μας ζορίσει. Να πούμε ότι κάναμε κάτι. Καλημέρα και από εδώ και από μέσα. Ξεκινάμε. Και πάμε να συλλέξουμε τις πληροφορίες μας. Ανοίξαμε εφαρμογούλα. Τουκου, φόρτωσε που βρισκόμαστε. 1017 πίεση, 17 βαθμούς εξωτερική, 17 βαθμούς θάλασσα, 9,4 χιλιόμετρα την ώρα αέρας, δηλαδή 1,5. Και ξεκινήσαμε το ψάρεμα, ξεκινάμε να γράφουμε και είπαμε πάλι εξοπλισμό, μάλλον σιλικόνες μόνο. Και ξεκινάμε. Τώρα όσον αφορά την εφαρμογή, καλή και απλή έκδοση, αλλά η Pro έχει παραπάνω πράγματα, δηλαδή διαλέγεις τα κιλά του ψαριού, μπαμ. Βέβαια θα μου πεις το γράφω στις σημειώσεις. Όχι, είναι πιο εύκολο έτσι. Και αυτό που σας λέω. Συν ότι έχει 3 ευρώ, 3,5 ευρώ μήνα. Δηλαδή φάση ένα καφέ θα υπολογίζεις κάθε φορά, ένα μήνα. Θα παίρνεις ένα καφέ λιγότερο. Και θα έχεις μια εφαρμογή η οποία θα σε βοηθάει στα ψαρέματά σου. Θα βλέπεις τι ψάρια πιάνεις, να δεις δηλαδή αν αξίζει να το συνεχίσεις το χόμπι, να πας να γίνεις φωτογράφος, να δεις ποιες περιοχές κρατάνε ψάρια, το να τα γράψεις ένα ημερολόγιο. Θα βλέπεις τις φωτογραφίες σου και θα ξέρεις όλα αναλυτικά τα στοιχεία. Θεωρώ έτσι σαν app, δεδομένου πλέον όλα είναι apps, αξίζει, είναι σαν το app των ψαράδων.
άσε. Έχει μια λογική. Έχει μια λογική. Ρε το μπελά μας. Ρε το μπελά μας. Τώρα που είναι διπλέτα, τι βάζεις στο app? Θα βάλω στήρα. Είναι 1,5 κιλό με κάθε μία. Ήτανε με slow. Και πατάω 2 τώρα. Τι να κάνω? Μπαμπαμ. Όχι ρε μαλάκα έξω. Πάλι έβαλε καιρό. Δεν θα καθίσω να ασχοληθώ, να ταλαιπωρηθώ με τον καιρό. Θα βγω έξω. Πήρα μου τη διπλέτα Klein Mine. Θα βγω έξω, θα πάω από την άλλη πλευρά. Μήπως και έχει καλύτερο καιρό.
να περάσω τη μέρα μου τουλάχιστον. Γιατί είναι κρίμα τώρα, δηλαδή να ταλαιπωρηθώ και για ποιο λόγο. Βγήκαμε, ταλαιπωρηθήκαμε λίγο. Δεν φαίνεται πάρα πολύ τι καιρό έχει μέσα. Τώρα μπορεί να τον έχει κόψει λιγάκι, αλλά έχει καιρό, δηλαδή ούτε πετάλι κάνεις τίποτα. Πάμε να ξεστήσουμε και να πάμε στην επόμενη παραλία. Να τραβήξουμε κανένα πλάνο, να χαζέψουμε κιόλας αυτή την περιοχή και να ψαρέψουμε και το απόγευμα ουσιαστικά, γιατί τώρα έχει πάει η ώρα 12 η ώρα. Εν τω μεταξύ, πώς σας άφησα, φεύγω από τη μία παραλία να πάω από την άλλη πλευρά του νησιού, μήπως και κόβει. Μάντεψε, δεν κόβει. Δηλαδή φαίνεται ο καιρός από το βουνό. Είμαι στην, ας πούμε, στην κορυφή. Δηλαδή εκεί κάτω είναι να πάω και φαίνεται από εδώ. Και έτσι όπως προχώραμε με τα αμάξι, γιατί δεν πάμε μόνο για ψάρεμα, έχουμε πει, είναι να το ευχαριστιόμαστε, να κάνουμε τη βόλτα μας. Τι βλέπω? Βλέπω κάτι σαν ξύλινο καλά. Είναι ο ήλιος. Σαν πέτρινο μονοπάτι. Και λέω ρε φίλε, αυτό το μονοπάτι κάπου οδηγεί. Προφανώς δεν είμαι ακόμα στο μονοπάτι. Και μάλλον οδηγεί εκεί, τι λέει, Παλαιόκαστρο. Έτσι όπως χάζευα τυχαία. Και είναι αυτό το μονοπάτι. Και επειδή έτσι όπως το βλέπω το καιρό, δεν με κόβω. Δεν ψαρεύω, είναι η αλήθεια. Τσουκνίδα με. Και επειδή όπως είναι, δεν με κόβω, δηλαδή φαίνονται παιδιά τα σπράγια από εδώ. Θα πάω, αλλά δεν υπάρχει λόγος να τρελαθώ κιόλας. Και έτσι σιγά σιγά θα πάω να δω αυτό το μονοπάτι και να τραβήξω κανένα πλάνο πάνω από το κάστρο. Βασικά να δω και εγώ ο ίδιος το κάστρο, εφόσον προέκυψε. Γιατί ας πούμε αύριο, που δεν θα είναι καλή ημέρα, είχα στο μυαλό μου να ανέβαινα πάνω στη χώρα της Ιου, που έχει κάτι εκκλησάκια έτσι ψηλά να τα χάζευα. Αλλά μάλλον θα προκύψει αυτό. Αυτό φαινόταν από το δρόμο. Εντυπωσιακό το λιγότερο. Έτσι όπως πάει. Πραγματικά πολύ ωραίο μονοπάτι. Κάνουμε και λίγο detox από τα πόδια. Θα ανάξω λίγο την κίνηση. Δεδομένου ότι δεν με βλέπω για μέσα. Εντάξει, αν το δείτε είναι κοφτό τελείως. Δηλαδή νιώθεις έτσι λίγο θα πέσω, δεν θα πέσω. Εκεί ας πούμε τώρα μέσα στον κόλπο, έτσι όπως το βλέπω, φαίνεται να κόβει, ξέρω όμως δεν νομίζω ότι έχω πρόσβαση να μπω μέσα σε αυτό το κομμάτι του κόλπου, αλλά θα προσπαθήσουμε. Πάμε να ανέβουμε τώρα. Όποιος ξέρει την ιστορία για αυτό το κάστρο, θέλω να μου την πει, αλήθεια. Μου κάνει φοβερή εντύπωση. Είναι από όσα κάστρα έχω δει, ό,τι πιο σε κάστρο η διαδρομή του. Ας πούμε, είχα πάει σε κάτι κάστρα στην Ιρλανδία, κάτι πίπες, μόνο κάστρα δεν είναι αυτά. Αυτό ναι, έχει νόημα. Κοίτα με φοριά ρε. Δηλαδή εδώ τώρα να έρθει κάποιος να το πολιορκήσει, πρέπει να είναι κομμάτια. Πραγματικά πρέπει να είναι κομμάτια. Είναι σαν να τον φορτώνει το καιρό. Και έχει βγάλει και περισσότερο αφρό κάτω. Δεν μας βλέπω.
όχι. Δες την κατσίκα. Τι κοπάνεις. Έλα εδώ. Είναι σύμπλεγμα ολόκληρο ρε εσύ. Πίστευτο, τεράστιο. Απίστευτο φίλε το μέρος. Απίστευτο, κοίτα εδώ μορφιά ρε εσύ. Τι λες. Πίστα. Γεμάτο γύρια εδώ, ναι. Και άλλα γύρια. Από τα πιο ωραία μέρη που έχω δει σε νησί. Πολύ εντυπωσιακό. Κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι. Πόσο εκτείνει. Σας το είχα πει από πάνω. Το είχα πει. Το είχα πει. Το είχα πει. Πάρτο. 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 Το είχα πει. Φαινόταν από πάνω καιρός. Τέλος πάντων. Προσπαθήσουμε να κάνουμε λαρέφ. Κι αν κόψει ο καιρός, ότι δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε, θα πέσουμε το σουρ. Καταλαβαίνετε τι καιρό έχει, δηλαδή και εγώ που είμαι γιόλο, δεν θα έπαιρνα. Έχει πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή έχει πολύ περισσότερο καιρό από ό,τι πίστευα ότι είχε από πάνω.
Καταλάβατε, σήμερα δεν έχει ψάρεμα. Το υπολόγιζε τους άλλους λόγω καιρού. Και είναι και ευκαιρία τους άλλους να περπατήσω στη χώρα. Βασικά στη χώρα, εδώ. Έχει κι άλλο κλειστάκι με δεξιά που είχε από την απέναντι. Φοβερά, πολύ όμορφα. Τώρα κάτσουμε να σκοτώσουμε λίγο το χρόνο μας, να περάσει λίγο η ώρα. Περάσει το πλοίο στις 4. Έτσι να χαζέψουμε λίγο τα αξιοθέατα. Εντάξει, για νησί που έρχονται όλοι και καλά για πάρτι, είναι βλαμμένοι όλοι. Έχει πάρα πολύ όμορφο μέρη. Πάμε να ανέβουμε λίγο πιο πάνω. Πάμε πάρουμε ένα καφέ και πάμε να κατεβούμε στο λιμάνι. Πάμε κάπου εκεί που έχει μια ωραία εκκλησίτσα να ράξουμε και μήπως κάνω και λίγο LRF, δεν ξέρω, θα δω. Ταξίδι μου στην Ήο. Ελπίζω να περάσατε ωραία. Και εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία. Είναι η αλήθεια. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή, γιατί είναι ένας τρόπος που μας στηρίζετε εμάς τους δημιουργούς, ας πούμε, που δεν χάνεις και κάτι να κάνεις μια εγγραφή, με στηρίζει εμένα, μου δίνει δύναμη να κάνω άλλα πράγματα και βλέπεις και τα βίντεο. Έχουμε ακόμα 4 ώρες. Δεν έχω ιδέα τι θα κάνω αυτές τις ώρες. Δηλαδή ήδη έχω λύσει και βαράω φρίκι. Αλλά μπορείς να κάνεις και κάτι άλλο. Υπομονή. Μέχρι το επόμενο ταξίδι, τέλος πάντων, που θα κανονίσουμε. Τα λέμε.